Γιατί η Τουρκία, ενώ είναι τυπικά σύμμαχος στο ΝΑΤΟ, κρατά την Ελλάδα κλειδωμένη σε μια μόνιμη κρίση στο Αιγαίο. Γιατί μοιάζει να βρισκόμαστε σε μια αέναη σύγκρουση χωρίς ορατό τέλος? Η απάντηση δεν είναι τυχαία. Πρόκειται για ένα βιβλίο που βρίσκεται στο γραφείο κάθε Τούρκου διπλωμάτη εδώ και 2 δεκαετίες, το στρατηγικό βάθος του Αχμέτ Νταβούτογλου. Σήμερα θα αποκωδικοποιήσουμε αυτή τη στρατηγική πυξίδα της Άγκυρας και θα δούμε τι πρέπει να κάνει η Ελλάδα. Όταν ο Νταβούτογλου παρουσίασε το βιβλίο του το 2001, δεν έγραψε απλώς μια θεωρία, έδωσε στην Τουρκία έναν καθρέφτη για να δει τον εαυτό της ως αυτοκρατορία, όχι ως απλό κράτος. Ο Νταβούτογλου το αναλύει σε 2 άξονες. Το γεωγραφικό βάθος, που είναι το σώμα της, η μοναδική της θέση στο σταυροδρόμι Ευρώπης, Μέσης Ανατολής και Ασίας. Και το ιστορικό βάθος, που είναι η ψυχή της, η Οθωμανική κληρονομιά. Αυτό πρακτικά, όπως λέει, σημαίνει ότι για την Άγκυρα η Ελλάδα πάβει να είναι ένας ισότιμος γείτονας. Μετατρέπεται σε απλό πιόνι σε μια σκακέρα που η Τουρκία ως αυτοκρατορική δύναμη πιστεύει ότι της ανήκει δικαιωματικά. Σε αυτή τη λογική, αυτό που εμείς ονομάζουμε διεθνές δίκαιο και σταθερότητα, ο Νταβούτογλου το ονομάζει στρατηγική φυλακή. Η στρατηγική που προτείνει λοιπόν είναι απλή αλλά επικίνδυνη. Προτείνει ασάφεια και αμφισβήτηση. Δεν θέλει απαραίτητα πόλεμο, αλλά δεν θέλει και την ειρήνη με νομικούς όρους και διεθνείς οργανισμούς στη μέση. Για να καταλάβουμε πόσο επικίνδυνη είναι αυτή η ασάφεια, αρκεί να κοιτάξουμε πίσω στη νύχτα των Ιμίων. Τότε η Τουρκία δεν προσπάθησε να καταλάβει ένα νησί για να το κατοικήσει. Προσπάθησε να δημιουργήσει μια ασαφή γκρίζα ζώνη. Ο στόχος δεν ήταν η βραχονησίδα, αλλά η νομική αμφισβήτηση. Με τη θεωρία των γκρίζων ζωνών, η Άγκυρα πέτυχε ακριβώς αυτό που περιγράφει ο Νταβούτογλου. Πάγωσε την ελληνική κυριαρχία, δημιουργώντας ένα προηγούμενο όπου το ΝΑΤΟ παρεμβαίνει μόνο για να αποτρέψει τον πόλεμο, αφήνοντας όμως το νομικό καθεστώς μετέωρο. Τα ίμια ήταν το πείραμα. Σήμερα το πείραμα αυτό έχει γίνει δόγμα σε όλο το Αιγαίο. Αν το στρατηγικό βάθος είναι η θεωρία, η γαλάζια πατρίδα είναι η ένοπλη εκδοχή της. Στην Ανατολική Μεσόγειο, τα κοιτάσματα φυσικού αερίου, αν και μεγάλης αξίας, είναι απλώς μια αφορμή. Η ουσία είναι η κυριαρχία και η άρνηση του δικαίου της θάλασσας. Το πιο κραυγαλαίο παράδειγμα αυτής της τακτικής είναι το τουρκολιβικό μνημόνιο. Αν κοιτάξει κανείς το χάρτη που σχεδίασαν, θα δει μια ευθεία γραμμή που ενώνει τις τουρκικές ακτές με τη Λιβύη, αγνοώντας πλήρως την ύπαρξη της Κρήτης, της Καρπάθου και της Ρόδου. Αντιμετωπίζονται ως απλά εμπόδια στη θάλασσα χωρίς δικαιώματα. Είναι η έμπρακτη προσπάθεια της Τουρκίας να φυλακίσει τα ελληνικά νησιά, αποκόπτοντάς τα από την υπόλοιπη Μεσόγειο και να αμφισβητήσει τα δικαιώματά τους. Ποιος είναι τελικά ο μεγάλος στόχος? Όχι η κατάκτηση της Αθήνας, αλλά η μείωση της αξίας της. Ο Νταβούτογλου λέει ότι η Τουρκία πρέπει να είναι τόσο απαραίτητη σε Βαλκάνια, Μέση Ανατολή και Αφρική, που η Ελλάδα να χάσει το ρόλο της γέφυρας προς τη Δύση. Το σχέδιο είναι η παράκαμψη. Θέλουν να μας προσπεράσουν. Να διαπραγματεύονται απευθείας με τις υπερδυνάμεις ως ίσοι παίκτες, αφήνοντας την Ελλάδα στο περιθώριο, εγκλωβισμένη σε μια διαρκή, φθοροποιώ διαπραγμάτευση. Ο Νταβούτογλου υποστήριξε ότι το όραμα της Τουρκίας δεν πρέπει να περιορίζεται σε έναν στενό περιφερειακό ρόλο. Αντίθετα, θεωρούσε ότι οφείλει να διεκδικεί ταυτόχρονα ηγετική παρουσία σε πολλαπλές γεωπολιτικές ζώνες, όπως τη Μέση Ανατολή, τα Βαλκάνια, τον Κάφκασο και την Ανατολική Μεσόγειο. Σύμφωνα με τη λογική του στρατηγικού βάθους, η Τουρκία είναι μια κεντρική δύναμη και όχι ένα δευτερεύον, παθητικό κράτος του status quo, όπως χαρακτήρισε την Ελλάδα. Σε αυτό το πλαίσιο, η Άγκυρα δεν πρέπει να θεωρεί τον εαυτό της δεσμευμένο από άκαμπτες δυτικές συμμαχίες ή ξένα στρατηγικά καλούπια, αλλά να δρά ως αυτόνομος γεωπολιτικός παίκτης. Τα Βαλκάνια και οι πρώην Οθωμανικές περιοχές εντάσσονται σε αυτή τη λογική ως φυσικό τμήμα του στρατηγικού της βάθους, λόγω ιστορίας, γεωγραφίας και δικτύων επιρροής. Αυτό είναι το πολιτικό και συλλογικό όραμα της Τουρκίας για τον εαυτό της, όχι απαραίτητα μια αυτοκρατορία με τεράστια φυσικά σύνορα, αλλά μια αυτοκρατορία με τεράστια σύνορα επιρροής. Πώς απαντάς σε μια τέτοια αυτοκρατορική στρατηγική? Με τη δική σου ιστορική αλήθεια. Αν η Τουρκία χρησιμοποιεί το Οθωμανικό παρελθόν ως όπλο, η Ελλάδα πρέπει να σταματήσει να βλέπει το Βυζάντιο ως μουσείο και να το δει ως διπλωματικό κεφάλαιο. Η Ελλάδα πρέπει να ανακτήσει το δικό της ιστορικό βάθος. Η πολιτισμική μας επιρροή στα Βαλκάνια και στον Ορθόδοξο κόσμο δεν είναι νοσταλγία, είναι γεωπολιτική ισχύς.
Το Βυζάντιο ήταν ένας κόμβος διπλωματίας και επιρροής, όχι απλώς κατακτήσεων. Και η μάχη δεν δίνεται μόνο με φρεγάτες, δίνεται και στις καρδιές των ανθρώπων. Στα Βαλκάνια, η Τουρκία ανακαινίζει τζαμιά, χρηματοδοτεί σχολεία και εξάγει τηλεοπτικές σειρές που εξυμνούν την Οθωμανική περίοδο, χτίζοντας μία μακροπρόθεσμη πολιτισμική και συναισθηματική επιρροή. Η Ελλάδα, αντίθετα, έχει αφήσει το ισχυρότερο όπλο της να σκουριάσει. Την μεσαιωνική της ιστορία, την Ορθοδοξία και τους πολιτισμικούς δεσμούς που έχτισε τόσους αιώνες. Η δική μας βυζαντινή αντεπίθεση δεν χρειάζεται στρατό, χρειάζεται εθνικό όραμα. Χρειάζεται ενεργειακούς αγωγούς που να ενώνουν τα Βαλκάνια, συμφωνίες σε άμυνα και ασφάλεια, πανεπιστημιακές έδρες και μια εκκλησία που να λειτουργεί ως διπλωματικός πυλώνας στις παραδοσιακά ορθόδοξες χώρες όπως Βουλγαρία και Σερβία. Η Ορθοδοξία μπορεί να εργαλειοποιηθεί και να λειτουργήσει ως υπερεθνικό πολιτισμικό σύστημα. Το Βυζάντιο το αντιλήφθηκε αυτό νωρίς και το αξιοποίησε για να διαμορφώνει πολιτικές, κοινωνικές και πνευματικές ελίτ σε ολόκληρη την νοτιοανατολική Ευρώπη και τη Μαύρη Θάλασσα. Το ίδιο κάνει σήμερα η Τουρκία με τη θρησκεία της σε χώρες όπως την Αλβανία, την Βοσνία και το Μαυροβούνιο, αλλά και στη Βουλγαρία που είναι επιρρεπής στην τουρκική επιρροή. Επιπλέον πρέπει να σταματήσει να ανέχεται προσβολές και πιέσεις από απείρως πιο αδύναμα κράτη όπως η Αλβανία και τα Σκόπια. Η Ελλάδα οφείλει να θέσει σαφείς και αδιαπραγμάτευτες κόκκινες γραμμές οι οποίες δεν θα παραβιάζονται χωρίς κόστος. Η συνεργασία με τους γείτονες δεν μπορεί να είναι ανεφόρον, αλλά απολύτως συνδεδεμένη με τη συμπεριφορά τους και τη συμμόρφωσή τους προς τα ελληνικά στρατηγικά συμφέροντα. Οι οικονομικές συμφωνίες, η διπλωματική κάλυψη και η θεσμική συνεργασία οφείλουν να λειτουργούν ως μοχλή επιρροής. Ακριβώς όπως στο Βυζάντιο, η ισχύς δεν ασκείται μέσω της καταστροφής των μικρότερων παικτών, αλλά μέσω πειθαρχίας που επιβάλλεται από συστήματα, κανόνες και σταθερή θεσμική παρουσία. Όταν η ιεραρχία είναι σαφής, οι προκλήσεις μειώνονται από μόνες τους. Η σύγχρονη Ελλάδα πρέπει να αρχίσει να αντιλαμβάνεται το ιστορικό και πολιτισμικό της βάθος και να αποφασίσει να το χρησιμοποιήσει ως εργαλείο επιρροής και όχι απλώς ως τουριστικό προϊόν. Είναι πλέον ιστορικό μας καθήκον να σταματήσουμε να είμαστε απλά ένα έθνος κράτος και να γίνουμε και πάλι ένας υπερεθνικός πολιτισμικός γίγαντας.